Η κριτική του καθαρού λόγου που δημοσιεύτηκε από τον Ιμάνουελ Καντ το 1781 είναι ένα από τα πιο περίπλοκα και επιδραστικά έργα της σύγχρονης φιλοσοφίας. Επέφερε μια επανάσταση τουλάχιστον τόσο μεγάλη όσο αυτή του Ντεκάρτ και του λόγου περί της μεθόδου. Το έργο και ο δύσκολος τρόπος της γραφής του αφήνει άφωνες γενναίες επί γενεών φοιτητών φιλοσοφίας σε όλο τον κόσμο. Η πολυπλοκότητα της πρώτης κριτικής ήταν τέτοια που ο ίδιος ο Καντ δημοσίευσε ένα εισαγωγικό κείμενο με τίτλο «Προλεγόμενα σε κάθε μελλοντική μεταφυσική που θα μπορεί να εμφανίζεται ως επιστήμη». Ωστόσο με τις γνώμεις πως η φιλοδοξία της κριτικής του καθαρού λόγου συνοψίζεται σχετικά εύκολα. Η μεταφυσική είναι ένα πεδίο μάχης. Απαιτεί ιδιαίτερη τάξη, σύνεση και την προσήκουσα προσοχή. Αυτή είναι εξάλλου η έννοια του όρου κριτική, όπως τουλάχιστον την χρησιμοποιεί ο Καντ. Δεν είναι το ζητούμενο να τεθεί ανθρώπινη λογική σε μία δίκη ή σε απόρριψη, όπως θα επιχειρούσε μία σκεπτικιστική και καταστροφική κριτική αποδόμησης του ανθρώπινου λόγου. Είναι μια κριτική εξέταση του λόγου, δηλαδή μια εξέταση που κύριο σκοπό έχει να διακρίνει τι μπορεί να κάνει ο λόγος και τι είναι ανίκανος να κάνει. Ο Καντ σκοπεύει να φέρει τους πάντες σε μια καθολική συμφωνία, ορίζοντας ένα νέο καθεστώς στη λογική και νέα ασφαλή περιγράμματα, όρια δηλαδή στην ανθρώπινη κατανόηση. Συνοπτικά η κριτική του καθαρού λόγου επιχειρεί να προσφέρει μια αξιόπιστη απάντηση στο απλό ερώτημα. Τι μπορώ να ξέρω? Σε αυτό το ερώτημα ο Καντ απαντά: μπορώ να σκέφτομαι τα αντικείμενα της μεταφυσικής, το Θεό, το εγώ, τον κόσμο, αλλά ταυτόχρονα να μην τα γνωρίζω με τον τρόπο που μπορώ να γνωρίζω τους φυσικούς νόμους. Το πρώτο μέρος της κριτικής του καθαρού λόγου, με τίτλο «Υπερβατική αισθητική», ασχολείται με τις απριόρι μορφές της εποπτείας και απαντά στο ερώτημα πώς είναι δυνατές οι συνθετικές απριόρι κρίσεις στα μαθηματικά. Το δεύτερο μέρος, η υπερβατική λογική, χωρίζεται σε δύο άλλα μέρη. Το πρώτο, η αναλυτική, ασχολείται με τις απριόρι μορφές της κατανόησης και απαντά στο ερώτημα πώς είναι δυνατές οι συνθετικές απριόρι κρίσεις στη φυσική, ενώ η δεύτερη υποδιαίρεση, η διαλεκτική δηλαδή, ασχολείται με τις ιδέες του λόγου και απαντά αρνητικά στο ερώτημα είναι δυνατές οι συνθετικές απριόρι κρίσεις στη μεταφυσική. Ο Καντ κάνει δύο κρίσιμες διακρίσεις που σχηματίζουν τα θεμέλια αυτού που ονομάζουμε υπερβατικό ιδεαλισμό. Πρώτον, μεταξύ του απριόρι και του αποστεριόρι. Και δεύτερον, μεταξύ των αναλυτικών και των συνθετικών κρίσεων. Η εκ των υστέρων γνώση, αποστεριόρι δηλαδή, είναι η γνώση που αντλείται από την εμπειρία. Και εκ των προτέρων γνώση, απριόρι δηλαδή, είναι η απαραίτητη και καθολική γνώση, η οποία είναι ανεξάρτητη από την εμπειρία. Το κλασικό παράδειγμα της οποίας είναι η γνώση μας για τα μαθηματικά. Στην πραγματικότητα η εμπειρία μας διδάσκει ότι ένα πράγμα είναι αυτό ή εκείνο, αλλά δεν μας εξασφαλίζει πως δεν μπορεί να είναι ή να υπάρχει με διαφορετικό τρόπο. Σε μία αναλυτική κρίση το κατηγόρημα εμπεριέχεται στην έννοια του υποκειμένου, όπως για παράδειγμα στην κρίση ένας εργένης είναι ένας άντρας.
Αντιθέτως, σε μια συνθετική κρίση, το κατηγόρημα περιέχει πληροφορίες που δεν περιλαμβάνονται στην έννοια. Γενικά συσχετίζουμε την εκ των υστέρων γνώση με τις συνθετικές κρίσεις και την εκ των προτέρων γνώση με τις αναλυτικές κρίσεις. Για παράδειγμα, η κρίση «Όλοι οι κύκνοι είναι λευκοί» είναι μια συνθετική κρίση, επειδή η λευκότητα δεν αποτελεί μέρος της έννοιας του κύκνου. Ένας μαύρος κύκνος θα ήταν ακόμα ένας κύκνος. Αλλά είναι επίσης εκ των υστέρων γνώση, επειδή δεν μπορούμε να μάθουμε αν τελικώς όλοι οι κύκνοι είναι λευκοί. Ο Καντ υποστηρίζει πως τα μαθηματικά και οι αρχές λοιπόν της επιστήμης σχηματίζουν συνθετική απριόρι γνώση. Για παράδειγμα, η κρίση 7 και 5 μας κάνει 12 είναι μία απριόρι, επειδή είναι μία αναγκαία και καθολική αλήθεια. Γιατί δεν χρειάζεται να καταφύγουμε στην εμπειρία. Μα ταυτόχρονα είναι συνθετική, επειδή η έννοια του 12 δεν περιέχεται στην έννοια του 7 και 5. Επειδή ο άνθρωπος είναι ικανός για συνθετική απριόρι γνώση, ο καθαρός λόγος είναι ικανός να γνωρίζει σημαντικές αλήθειες. Ωστόσο, ο Καντ διαφωνεί με την ορθολογιστική μεταφυσική που θέτει την παντοδυναμία της λογικής στο προσκήνιο, την κάνει ικανή να ξεδιαλύνει όλα τα άλυτα μυστήρια του κόσμου. Αντίθετα, ο Καντ ισχυρίζεται πως το υποκείμενο είναι αυτό που διαμορφώνει σε μεγάλο βαθμό την πραγματικότητα γύρω του. Το θέμα της γνώσης δεν επηρεάζεται μόνο από τον κόσμο, αλλά ο άνθρωπος συμμετέχει ενεργά στη δημιουργία του κόσμου. Ο χρόνος και ο χώρος, σύμφωνα με τον Καντ, είναι καθαρές μορφές της εποπτείας. Και οι έννοιες της φυσικής, όπως η αιτιότητα ή η αδράνεια, είναι καθαρές διαισθήσεις της ικανότητας της κατανόησής μας. Είναι δηλαδή εγκατεστημένοι νόμοι του λογικού μας. Με απλούστερα λόγια, το υποκείμενο βιώνει την πραγματικότητα, την τακτοποιεί στο χώρο και το χρόνο, και οι πληροφορίες που λαμβάνονται επεξεργάζονται, οργανώνονται και αναλύονται από τη λογική και τους νόμους της. Ωστόσο, ας θυμόμαστε πως η πραγματικότητα είναι μόνο μία σύνθεση φαινομένων, πίσω από τα οποία υπάρχουν πράγματα από μόνα τους, το περίφημο πράγμα καθεαυτό, τα νοούμενα όπως έλεγε. Νόμενα λοιπόν θα ονομάζαμε πως είναι ο κόσμος όπως φαίνεται στο υποκείμενο. Ενώ νοούμενα ο κόσμος όπως πραγματικά είναι, χωρίς τους θεατές του. Αφού έδωσε μία εξήγηση για το πώς η απριόρι συνθετική γνώση κάνει δυνατά τα μαθηματικά και την επιστήμη, ο Καντ στρέφει την προσοχή του στη μεταφυσική. Μεταφυσική είναι το πεδίο της καθαρής λογικής, με άλλα λόγια, το πεδίο του απριόρι. Στην κριτική του καθαρού λόγου, ο Καντ συνθέτει τις ορθολογιστικές και τις εμπειρικές παραδόσεις της εποχής του. Από τον ορθολογισμό δανείζεται την ιδέα πως η καθαρή λογική είναι ικανή για σημαντική γνώση. Και από τον εμπειρισμό αποδέχεται την ιδέα πως η γνώση προέρχεται ουσιαστικά από την ανθρώπινη εμπειρία.
Έτσι αποφεύγει τις μεταφυσικές εικασίες των ορθολογιστών χωρίς να πέφτει σε μεταφυσικό σκεπτικισμό. Ο Καντ πραγματοποιεί αυτό που ονομάστηκε Κοπερνίκια Επανάσταση στη φιλοσοφία. Αυτό συνίσταται στην αντιστροφή της σχέσης υποκειμένου-αντικειμένου. Με άλλα λόγια, ισχυρίζεται πως η σκέψη μας είναι αυτή που αντιλαμβάνεται το αντικείμενο. Ο Καντ αμφισβητεί την ιδέα του νου μας ως μια άγραφη πλάκα ή ενός απλού δέκτη ερεθισμάτων από τον κόσμο που μας περιβάλλει. Το μυαλό όχι μόνο λαμβάνει πληροφορίες, μα τις αποδίδει στην πραγματικότητα, διαμορφώνει τον κόσμο γνωσιακά. Η γνώση επομένως δεν είναι κάτι που υπάρχει στον εξωτερικό κόσμο και στη συνέχεια εισάγεται απλώς σε ένα ανοιχτό και δεκτικό μυαλό. Μάλλον η γνώση είναι κάτι που δημιουργείται από το μυαλό. Ο Καντ διακρίνεται από τους ορθολογιστές προκατόχους του, υποστηρίζοντας πως η καθαρή λογική μπορεί να διακρίνει τη μορφή αλλά όχι το περιεχόμενο της πραγματικότητας. Οι σπουδαίοι ορθολογιστές όπως ο Ντεκάρτ, ο Σπινόζα ή ο Λάιμπνιτς έκαναν πολλές εικασίες σχετικά με τη φύση του χρόνου, του χώρου, της αιτιότητας, του Θεού, πιστεύοντας πως η καθαρή λογική δικαιολογείται ώστε να ανακαλύψει τις ικανοποιητικές απαντήσεις για αυτά τα αντικείμενα της ανθρώπινης διανόησης. Καταλήγοντας σε ένα τελικό συμπέρασμα για το σπουδαίο έργο του Ιμάνουελ Καντ, το οποίο μελετώ, θα έλεγα, για αρκετές δεκαετίες, θα υπογράμμιζα πως ο Καντ συμφιλιώνει δύο αντίθετα ρεύματα σκέψης, τον ιδεαλισμό και τον ρεαλισμό. Το μεν ιδεαλισμό γιατί η πραγματικότητα είναι ένα προσωπικό μας δημιούργημα. Τον δε ρεαλισμό καθώς η αιτία για οτιδήποτε θεωρούμε πως υπάρχει μέσα μας ως ένα φαινόμενο είναι η πραγματικότητα, η οποία όμως υπάρχει ανεξάρτητα από εμάς. Η κριτική του καθαρού λόγου ανοίγει ένα τρίτο μονοπάτι για τη μεταφυσική. Βρίσκεται στα μισά του δρόμου, μεταξύ του ορθολογισμού, που ισχυρίζεται πως μπορεί να γνωρίζει τα πάντα, και του εμπειρισμού, που αμφισβητεί τη λογική να μπορεί να γνωρίζει οτιδήποτε εκτός της ανθρώπινης αισθητηριακής εμπειρίας. Αυτός ο νέος δρόμος είναι ο δρόμος της κριτικής ή της υπερβατικής, ως λέγεται, φιλοσοφίας, που περιορίζει τη δύναμη της λογικής μας, ώστε να την νομιμοποιήσει εκ νέου.